Σοφία ορθή ακούσομεν του Αγίου Ευαγγελίου. Ειρήνη πάση. Εκ του κατά Ιωάννην Αγίου Ευαγγελίου το ανάγνωσμα. Πρόσχομαι. Hi, if you struggle. Το καιρό εκείνο εγένετο τα εγγένεια εν της Ιεροσολύμης και χειμώνην, και περιεπάτει ο Ιησούς εν το ιερό εν τη στοά του Σολομώντος. Εκύκλωσαν ουν αυτόν οι Ιουδαίοι και έλεγον αυτό, έως πότε την ψυχήν ημών έρης, Ίσι ο Χριστός υπέ ημίν παρησία, απεκρίθη αυτής ο Ιησούς, είπον ημίν και ου πιστεύετε. Τα έργα εγώ ποιώ εν το ονόματι του Πατρός μου, ταύτα μαρτυρεί περί εμού. Αν ημείς ου πιστεύετε, ου γαρεστε εκ των προβάτων των εμών, καθώς είπον ημίν. Τα πρόβατα τα αιμά της φωνής μου ακούει, καγώ γινώσκω αυτά, και ακολουθούσιμη, καγώ ζωήν αιώνιον δίδομη αυτή. Δόξα Συ, Κύριε, δόξα Συ.